διάφανες ήρωες της καθημερινότητας βράβευσε για 4η συνεχή χρονιά η Ένωση Μαζί για το Παιδί. Το βραβείο Έργο Ζωής απονεμήθηκε στην Ελπινίκη Βελεγράκη για την τεράστια προσπάθεια που κατέβαλε προκειμένου να ιδρυθεί το Κέντρο Ημερήσιας Φροντίδας και Απασχόλησης Ατόμων με Αναπηρία Χανίων. Ενώ το βραβείο Μάθημα Ζωής δόθηκε στον Αλέξανδρο Ταξιλδάρη για την ίδρυση του Συλλόγου Ατόμων με Κινητικά Προβλήματα και Φίλων νομού Ροδόπης Περπατώ, αλλά και για την ίδρυση του Αθλητικού Σωματείου Ηρόδικους. Στο κτίριο της Παλιάς Βουλής, η Ένωση Μαζί για το Παιδί εξήμνησε για ακόμη μια χρονιά την αξία του εθελοντισμού και της προσφοράς προς τον συνάνθρωπο, απονέμοντας τα βραβεία Μαζί για το Παιδί αφιερωμένα στους θεματοφύλακες της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Την εκδήλωση παρουσίασε η δημοσιογράφος του Sky, η Σία Κοσιόνη. Η απόψινή βραδιά είναι αφιερωμένη σε δύο ξεχωριστές προσωπικότητες που επέλεξε να βραβεύσει φέτος η Ένωση Μαζί για το Παιδί, αλλά και σε όλους εσάς που στηρίζετε έμπρακτα το έργο και τις δράσεις της, είτε από τη θέση των χορηγών, είτε ως εθελοντές. Το βραβείο Μαζί για το Παιδί Έργο Ζωής απονεμήθηκε στην Ελπινίκη Βελεγράκη για την πολυετή και πολυσχηδή εθελοντική δράση που επέδειξε με την υποστήριξή της στον συνάνθρωπο. Και το βραβείο Μαζί για το Παιδί Μάθημα Ζωής στον Παρολυμπιονίκη Αλέξανδρο Ταξιλδάρη, διότι κατάφερε να υπερβεί το εγώ και να προσφέρει στο εμείς αξιόλογο και διαχρονικό έργο. Το 2002 ίδρυσε με 4 φίλους του το Σύλλογο Ατόμων με Κινητικά Προβλήματα και Φίλων νομού Ροδόπης Περπατώ. Ο Αλέξανδρος, αφού παρέλαβε το βραβείο του, τόνισε τα προβλήματα που καθιστούν δύσκολη την πρόσβασή του σε δημόσιους χώρους. Προβλήματα τα οποία συνάντησε ακόμη και στο κτίριο της Παλιάς Βουλής. Ήθελα να αλλάξω ένα φανελάκι, δεν υπήρχε ούτε καν τουαλέτα. Υπάρχει συγκεκριμένος νόμος για τη δημόσια κτίρια και για τα μουσεία στην Ελλάδα, που εδώ μέσα δεν τηρείται. Ο Διευθυνός Σύμβουλος της Εθνικής Τράπεζας, Αλέξανδρος Τουρκολιάς, αφού παρέλαβε το βραβείο για την στήριξη της Εθνικής Τράπεζας στην υπηρεσία Προσφέρω και Τινιάζομαι τη χρονιά που μας πέρασε ως χορηγός, αλλά και για τη διάθεση ενός μέρους από τα είδη που συγκέντρωσε στο πλαίσιο της εκστρατείας Όλοι Μαζί για το Παιδί, που διοργανώνει για δεύτερη φορά σε συνεργασία με τον Sky, δεσμεύτηκε στον Αλέξανδρο Ταξιλδάρη να λυθεί το πρόβλημα εφόσον όμως το επιτρέψουν οι διαδικασίες. Πρέπει λοιπόν να πω ότι θα το κοιτάξουμε με την προϋπόθεση οι διαδικασίες θα είναι αυτές που δεν θα μας εμποδίσουν να είμαστε συνεπείς. Από το 1996 η Ένωση Μαζί για το Παιδί ενώνει τις δυνάμεις 10 κοινοφιλών φορέων που εργάζονται για την ευημερία των παιδιών.